Και τώρα αλλάζουμε θέμα. Καλωσορίζουμε στο στούντιο έναν άνθρωπο έτσι πολυτάλαντο, καρδιολόγο στο επάγγελμα. Καλώς ήρθατε. Αλλά αυτό που μας κάνει εντύπωση σε εσάς, κύριε Άρη Δελγιαννίδη, είναι πέρα από την ιατρική βέβαια, ότι έχετε σπουδάσει και κινηματογράφο και θα παρουσιάσουμε σήμερα μαζί το 5ο σας βιβλίο που έχει να κάνει με την επιστημονική φαντασία. Πρώτη ερώτηση. Φαντασία, όχι. Φαντασία, ναι. Φαντασία. Πρώτη ερώτηση, μυθιστόρημα φαντασίας. Πώς συνδυάζονται αυτά τα δύο? Τι ανάγκη υπάρχει από μέσα σας, δηλαδή, και για αυτές τις δύο διπλές σπουδές που είναι αντίθετες? Οι διπλές σπουδές προκύψαν καταρχάς από μια προβληματική κατάσταση που υπάρχει στην Ελλάδα που λέγεται ειδικότητα, ιατρική ειδικότητα, που δημιουργεί σημαντικά κενά χρονικά, τα οποία ο καθένας επιλέγει μετά πώς θα τα γεμίσει, είτε επαγγελματικά. Εγώ, κάνοντας τότε το διδακτορικό μου, θέλησα εκείνο το χρόνο να μην πάω σε αγροτικά, να μην φύγω εκτός πόλης και επέλεξα να σπουδάσω κάτι που, το οποίο αγαπούσα. Παράλληλα με το διδακτορικό, έτσι, στην ιατρική, απίστευτο. Ναι. Είχατε τόσο μεγάλη αγάπη από τον για τον κινηματογράφο? Είχα τεράστια αγάπη για τον κινηματογράφο, είχε προκύψει από τα παιδικά μου χρόνια και ήταν μια ανάγκη του να μάθω πώς γίνονται τα πράγματα, πώς φτιάχνονται τα πράγματα και να μπω από πίσω από όλα αυτά. Έτσι προέκυψε ο κινηματογράφος. Πιο πολύ ποιες σπουδές απολαύσατε? Γιατί φαντάζομαι κάποια στιγμή μέσα σας θα ήταν το δίλημμα ιατρική ή κινηματογράφος. Εντάξει, η ιατρική δεν είναι ακριβώς σπουδές που τις απολαμβάνεις. Ναι, εντάξει. Εντάξει, ήταν πολύ διαφορετικές εμπειρίες, πολύ σημαντικές και οι δύο. Και μπράβο που έχετε αυτούς τους δύο κόσμους στην ουσία μέσα σας, γιατί βέβαια είστε και ενεργεία, έτσι, είναι ενεργεία καρδιολόγος. Να μιλήσουμε λίγο για το νέο βιβλίο σας, που έχει να κάνει με μια πόλη, δηλαδή μια πόλη που τη σκεπάζει μια σκόνη και από εκεί ξεκινά η ιστορία. Ακριβώς. Είναι ένα σπονδυλωτό έργο, αποτελείται από 6 διαφορετικές ιστορίες που συμπτύσσονται σε μία, με κεντρικό πρωταγωνιστή την πόλη. Είναι μια πόλη που καλύπτεται από ένα πέπλο σκόνης, δεν τοποθετείται κάπου χωρικά, χρονικά, ένα χαρτογράφητο μέρος όπου κάποιοι επισκέπτες που πολιτογραφούνται σε αυτή την πόλη έχουν μια διάδραση εκεί μέσα και από εκεί και πέρα ξετυλίσσεται η ιστορία όλων αυτών και ταυτόχρονα ανακαλύπτουμε και τα μυστικά της πόλης. Θα μπορούσε να γίνει και σενάριο για ταινία? Θα ήταν ιδανικό, αν και η αλήθεια είναι ότι το budget που θα χρειαζόταν για να γυριστεί κάτι τέτοιο είναι το πολύ μακρινό από την ελληνική πραγματικότητα. Έτσι, με τα βιβλία ή τα σενάρια φαντασίας. Ναι. Τώρα, από πού εμπνέεστε, ναι, για να δημιουργήσετε έτσι, γιατί στην ουσία δημιουργείτε έναν δικό σας κόσμο φαντασίας, βέβαια. Ναι. Χωρίς να είναι συγκεκριμένο κάθε φορά, δεν μπορώ να πω κάθε φορά ότι είναι το συγκεκριμένο το μέρος που έρχεται η μούσα που λέμε. Νομίζω ότι η πραγματικότητα είναι το κατεξοχήν δοχείο που αντλούμε όλοι τις εμπειρίες μας και τις θεματολογίες μας, τα οποία από εκεί και πέρα το πώς τα αντίνουμε για να τα περιγράψουμε και για να τα δώσουμε στον αναγνώστη, μετά είναι ένα θέμα το οποίο δεν ξέρω από εκεί και πέρα πώς προχωράει. Σίγουρα στο μυαλό μου. Εμένα μου έκανε εντύπωση και για τον ευαίνινο μονόλιθο που αναφέρεστε έτσι στο νέο σας μυθιστόρημα. Αυτό δηλαδή συμβολικά τι μπορεί να σημαίνει? Ακριβώς όπως είπατε, συμβολικά όλο το βιβλίο, ό,τι συμβαίνει, πρακτικά όλο το φανταστικό πατάει πάνω στην αλληγορία. Έτσι και εδώ πέρα, όπως σε κάθε πόλη που είναι ολόκληρος κόσμος ή ένα αντίστοιχα κράτος, υπάρχει από πάνω κάποιος που κυβερνά. Στο συγκεκριμένο βιβλίο είναι ο Μονόλιθος, που είναι μια τυραννική μαύρη πρακτικά φιγούρα, η οποία δεσπόζει πάνω στον ουρανό της πόλης. Πάντως υπάρχει κοινό βέβαια φαντασίας, έτσι, και αυτό που λέμε το κοινό της φαντασίας που ακολουθεί τα βιβλία φαντασίας, αλλά και στην Ελλάδα υπάρχει κοινό τα τελευταία χρόνια. Το παρακολουθούμε και στη Διεθνή Έκθεση Βιβλίου, τις προτάσεις που γίνονται και εκεί κάθε φορά. Κατά βάση υπάρχει φανατικό κοινό, το οποίο είναι μικρό, μεν, από την άλλη βλέπουμε ότι χρόνο το χρόνο αυξάνεται. Και σε μικρότερες ηλικίες κιόλας, ναι. Σωστά. Φυσικά βοηθάει και ότι πλέον παρατηρούμε και πιο ποιοτικά έργα να βγαίνουν στην αγορά, όπως και επίσης η διεθνοποίηση ότι πλέον πολλά έργα ξένα μεταφράζονται, πολύ σημαντικά,
και κόσμος έρχεται σε Σωστά. επαφή με το φανταστικό. Ανοίγει το παράθυρο έτσι, του μυστηρίου και του φανταστικού. Κλείνοντας, όταν έρχονται έτσι ασθενείς στο ιατρείο, τέλος πάντων, όταν τα λέτε για όλα αυτά τα δύσκολα ζητήματα, καρδιολόγος και όλα δύσκολη επιστήμη, εκεί μπορούν να. Ποιες είναι οι αντιδράσεις όταν ξέρουν ότι γράφετε και βιβλία? Να πω την αλήθεια, το κρύβω. Το κρύβετε, δηλαδή τώρα μπορεί κάποιος να μας δει και να μην καταλαβαίνει. Σίγουρα δεν το λέω. Τώρα κάποιοι το μαθαίνουν γιατί πλέον και με το ίντερνετ και το γιατρό τον ψάχνουν αρκετά πριν πάντα πάνε. το ψάχνουμε το γιατρό. Ναι. Αλλά εντάξει, ακόμα υπάρχουν αρκετά ταμπού και στην Ελλάδα γενικά θεωρούν ότι ο γιατρός πρέπει να είναι ένας έτσι πολύ μονόχνοτος άνθρωπος, ο οποίος πρέπει να ασχολείται με την επιστήμη του και μόνο. Με το καλό, εγώ θα ευχηθώ πέρα από το, αφού είναι το 5ο βιβλίο, και στην ταινία, σε μια μεγάλη ταινία, έτσι απογράψετε το σενάριο. Περιμένω τις προτάσεις και τα συμβόλαια. Ωραία, έτσι, τα συμβόλαια να έρθουν. Σας ευχαριστούμε πολύ και θα τα ξαναπούμε. Καλό τάξιδο, βέβαια. Και τώρα από το